δορυφόρο ατύχημα με μηχανή. Κάποτε ήταν ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Πρόσεχε ρε μαλάκα! Και έκαναν βόλτα με τη μηχανή. Της μάνας σου! Αλλά είχαν μόνο ένα κράνος. Αλλά ήταν το ίδιο για αυτούς. Έτσι ξεκίνησα. Μετά από λίγη ώρα το κορίτσι είδε ότι το αγόρι πήγαινε όλο και πιο γρήγορα. Κοίταξε το κοντέρ και είδε ότι πήγαινε με 180 χιλιόμετρα την ώρα. Δεν της το λες ρε Του μαλάκα. ζήτησε να μειώσει ταχύτητα και το αγόρι απάντησε. Αγκάλιασέ με σφιχτά και πες μου ότι μ' αγαπάς. Το κορίτσι απάντησε. Σ' αγαπώ πάρα πολύ μωρό μου, αλλά πήγαινε πιο σιγά, σε παρακαλώ. Το αγόρι είπε. Αλλά πρώτα πάρε το κράνος μου και χώρεσέ το. Και μετά αγκάλιασέ με σφιχτά και πες μου ότι μ' αγαπάς. Το κορίτσι χώρισε το κράνος, τον αγκάλιασε και του είπε «Σ' αγαπώ πάρα πολύ και έτσι και είσαι το πιο σημαντικό έχω στη ζωή μου». Την επόμενη μέρα στις εφημερίδες. Τώρα πέστε. Ατύχημα! 2 έφηβοι οδηγώντας με 180 χιλιόμετρα την ώρα έπεσαν πάνω σε ένα σπίτι. Μόνο ένα άτομο επέζησε. Όχι εσύ ρε μαλάκα, εσύ είσαι ψόφιος. Μόνο το κορίτσι επέζησε. Το αγόρι αντιλήφθηκε την ώρα που οδηγούσε ότι δεν δούλευαν τα φρένα και δεν μπορούσε να μειώσει ταχύτητα. Αυτός ήταν ο λόγος που τους έδωσε το κράνος. Και της είπε να τον αγκαλιάσει σφιχτά και να του πει ότι πως τον αγαπάει. Έτσι. Μερικές μέρες μετά. Το κορίτσι πήγε στον τάφο του με δάκρυα στα μάτια και δεν ήξερε πώς να εκφράσει τα συναισθήματά της. Γονάτισε, έβαλε τα λουλούδια στον τάφο και τα ευχαρίστησε που της έσωσε τη ζωή. Ήταν η μεγαλύτερη αγάπη της ζωής.